καζάνι που βράζει, ο χώρος της εστίασης με τον έλεγχο των safe pass να προκαλεί τριγμούς, συγκρούσεις και την έντονη διαφωνία των ιδιοκτητών κέντρων αναψυχής να αναλάβουν το βάρος του ελέγχου των πελατών τους, κατά πόσον κατέχουν safe pass οι rapid test ή να διορίσουν εργαζόμενο τους σαν λειτουργού ασφάλειας και υγείας. Για μας ο ρόλος μας σε αυτή την προόνοια του διατάγματος δεν μπορεί να είναι οποιοδήποτε άλλος εκτός από υποστηρικτικός. Σε μια προσπάθεια να μην χαλάσει η εικόνα της αστυνομίας, έχει μεταφερθεί αυτό το βάρος σε εμάς, με αποτέλεσμα να ζήσουμε τις προστριβές στις προηγούμενες ημέρες με τους φίλους μας που επισκέπτονται τους χώρους μας εδώ και χρόνια. Ο Φάνος Λεβέτης εξήγηλε σειρά κινητοποιήσεων των επιχειρηματιών αναεπαρχία με ημερομηνία έναρξης από την ερχόμενη Παρασκευή. Μεταξύ των μέτρων είναι πορείες προς το αεροδρόμιο Λάρνακας αλλά και σε κύριες οδικές αρτηρίες της χώρας. Κάποιες επιχειρήσεις μάλιστα θα βάλουν λουκέτο αφήνοντας εκατοντάδες πολίτες άνεργους και με απέτηση για αποζημιώσεις. Όπως ανέφερε ο κύριος Λεβέτης, αυτά τα μέτρα θα λειτουργήσουν ως μοχλός πίεσης και δεν θα είναι μόνο για μία μέρα, αλλά συνεχόμενα. Στο μεταξύ, από την Πέμπτη ρίχνονται στη μάχη των εμβολιασμών και οι κινητές μονάδες, τα λεγόμενα walk-in κέντρα, όπου θα μπορούν οι πολίτες που το επιθυμούν να εμβολιαστούν χωρίς να έχουν εκ των προτέρων προγραμματίσει ραντεβού μέσω της πύλης εμβολιασμού. Από την Πέμπτη θα βρίσκεται ένα κινητό κέντρο αναεπαρχία και θα στεγάζεται σε υφιστάμενα εμβολιαστικά κέντρα. Όσο για τα διαδικαστικά, οι εμβολιασμοί με αυτή τη μέθοδο θα αρχίσουν σε πρώτο στάδιο για όσους είναι δικαιούχοι του ΓΕΣΥ, για να εντοπίζονται εύκολα μέσω του λογισμικού, ενώ οι πολίτες θα πρέπει να φέρουν μαζί τους ένα έντυπο ταυτοποίησης των στοιχείων τους. Σε κομβικό σημείο βρίσκεται η πανδημία. Διαμηνύουν οι επιδημιολόγοι εκφράζοντας την έντονη τους ανησυχία για την αύξηση των εισαγωγών στα νοσοκομεία. 40 ασθενείς με κορονοϊό νοσηλεύονται στο νοσοκομείο αναφοράς, 26 ετών ο νεαρότερος και 86 ο γυραιότερος. Σήμερα μάλιστα δόθηκαν οδηγίες να αναπτυχθούν ακόμα 12 κλίνες στο νοσοκομείο για COVID-19.